Ήταν μόλις πριν από λίγες ημέρες που οι δηλώσεις του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι περί ύπαρξης δύσκολης κατάστασης στα μέτωπα του Ντόνεσκ και τη Ζαπορίζια μας προξένησαν εύλογη απορία, καθώς τα περισσότερα ρωσικά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ελάχιστα πράγματα για την τρέχουσα κατάσταση στη Ζαπορίζια, σε αντίθεση με το μέτωπο του Ντόνεσκ αλλά και τα υπόλοιπα όπως του Κούρσκ, του Χάρκοβο, του Λουχάνσκ, που σήμαινε ότι υπήρχε μία, ας την αποκαλέσουμε, παγίωση της κατάστασης. Και λέμε υπήρχε γιατί ήρθε πριν από λίγη ώρα η καθημερινή έκθεση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας να διαψεύσει την εντύπωση που μας είχε δημιουργηθεί για την κατάσταση εκεί, φυσικά λόγω της μη ύπαρξης σημαντικής ειδησιογραφίας, και από την άλλη πλευρά να επιβεβαιώσει τα λεγόμενα του Βολοντίμιρ Ζελένσκι, του Ουκρανού Προέδρου, κάτι που έχει συμβεί ελάχιστες φορές έως τώρα, ανακοινώνοντας ότι οι ρωσικές δυνάμεις απελευθέρωσαν τον οικισμό Λεβατνόε που βρίσκεται στη Ζαπορίζια και πως κατέλαβαν πιο πλεονεκτικές θέσεις. Πρόκειται για μονάδες των ρωσικών δυνάμεων ανατολικά που κέρδισαν πλέον την απόλυτη προσοχή μας, αφού αυτή η πρόθεσή τους σημαίνει ότι θα έχουμε και άλλες εξελίξεις στο προσεχές μέλλον στη συγκεκριμένη περιοχή, καθώς οι πληροφορίες αναφέρουν ότι πήρε και εκεί μπρος η ρωσική αρκούδα και γι' αυτό είχαμε αυτό το σημερινό δάγκωμά της, που μπορεί να προξένησε εντύπωση στους περισσότερους από εμάς, αλλά όσοι σχεδιάζουν στο γενικό επιτελείο του ρωσικού στρατού γνωρίζουν καλύτερα ότι το χρονικό σημείο είναι κομβικό, καθώς πλησιάζουμε να μπούμε στο χειμώνα, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για τις στρατιωτικές επιχειρήσεις που διεξάγονται στην Ουκρανία. Γι' αυτό άλλωστε βλέπουμε το ρωσικό στρατό να αυξάνει την πίεσή του σε όλα τα μέτωπα εκτός της Χερσόνας, σημειώνοντας μάλιστα σημαντικές καταστροφές ουκρανικού εξοπλισμού, όπως σε αυτό το μέτωπο της Ζαπορίζια που έκαψαν άλλη μια μονάδα πυροβολικού Σεζάρ, γαλλικής κατασκευής φυσικά, σταλμένη από τον Μανολάκη Μακρόν, για να μετατραπεί και αυτή σε στάχτη, χάνοντας πια πραγματικά τον αριθμό των Σεζάρ που έχουν καταστραφεί τις τελευταίες 10 ημέρες. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που μετράει κυρίως είναι ότι ο οικισμός Λεβατνόε τελεί πια υπό τον έλεγχο των Ρώσων και πως η ρωσική αρκούδα χυμάει και στην περιοχή της Ζαπορίζια.